Merry Christmas, καλά Χριστούγεννα, υγεία και ευτυχία σε όλα τον κόσμο, αγάπη. Δεν υπάρχει το καλύτερο από αγάπη. Το Christmas να είστε όλοι μαζί και να λέτε δόξα τω Θεώ, είμαστε όλοι μαζί. Τα Χριστούγεννα. Σας ευχαριστώ πολύ. Γιατί είσαι σοβαρή. Σοβαρή είμαι. Γιατί. Σοβαρή. Να είσαι happy. Happy είμαι. Είμαι ωραία. Ήρθε η εγγόνα μου. She's doing the fake voice again. Να πεις το Merry Christmas, Happy New Year στον κόσμο, σε περιμένουνε. Να ακούσουνε δύο μέσα στα Ιγγλέζικα. Happy New Year. Να πεις Happy New Year. Happy New Year. Merry Christmas and Happy New Year. Καλή νεσπέρα να έρχονται κι αν είναι ορισμός σας. Χριστού την Θεία γέννηση να μπω στο αφεντικό σας. Χριστός γεννάται σήμερον εν Βιθλεέμ την πόλη. Οι ουρανοί αγάλανται χαιρετήσεις όλοι. Εν Βιθλεέμ τίκεται. Εν φάτη των ορόγων, ο βασιλεύς των ουρανών και ποιητής των ουρανών. πάλι καλά που το θυμήθηκες. Αυτό καλό είναι. Okay, Bosena.